Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νίκος και σε αυτό το βίντεο θα χτίσουμε ένα σπίτι στο Minecraft, στο crafting and building βασικά. Πάμε λοιπόν, φορτώνει. Είχα κάνει πριν λίγες μέρες μια δημοσίευση να ψηφίσετε τι θέλετε να παίξω στο επόμενο μου βίντεο, μα δεν είχε καθόλου ψήφους κυριολεκτικά, οπότε είπα να βγάλω τώρα το crafting, μιας και δεν το έχω ξαναβγάλει σε αυτό το κανάλι. Οπότε πάμε, φορτώνει, loading, ωραία φόρτωσε, πάμε παιδιά. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα παιδιά είναι το skin μου, το maze, λοιπόν το κλειδί δεν το θέλουμε τώρα. Πάμε λοιπόν να χτίσουμε το σπίτι. Λοιπόν, τώρα είναι έτσι, το γυρνάμε, θα το κάνουμε έτσι αν είναι, και αυτό το είχα κάνει σε βίντεο, αλλά τελικά δεν ανέβηκε, δεν μπορούσα να το ανεβάσω, οπότε πάμε να το συνεχίσουμε από εδώ. Τώρα ήταν και πολύ μεγάλο το μέρος που έκανα. Ωραία, κάναμε αυτό και τώρα αν είναι θα κάνουμε το γύρω σε αυτό το βίντεο και θα ανεβάσω πιο μετά, σε λίγο καιρό, part 2, που θα είναι το υπόλοιπο σπίτι, το μέσα. Ελά, γιατί δεν πιάνει. Και τέλεια, και αυτό έτοιμο. Βάζουμε αυτό εδώ πέρα. Και όχι, ένα λεπτό, σπάμε αυτό. Έτοιμο το περισσότερο από το εξωσκελετό. Αν είναι, θα βάλουμε εδώ πέρα τις πόρτες για να ανοίγει. Τζάμ εδώ πέρα. Αυτό είναι από μουντάκι που είχε μέσα στο παιχνίδι, είναι πύλες. Ίσως θα κάνω και ένα part 3 που θα κάνουμε μυστική βάση, αλλά αυτό δεν ξέρω, δεν είναι σίγουρο. Κάνα δεύτερο όροφο θα έχει σίγουρα, θα είναι πιο μετά, αυτό ίσως το κάνω στο part 2. Βασικά μπορεί το σπίτι να έχει αρκετά part για να βγει όλο. Όχι. Έτοιμο. Εδώ, όχι. Και βάζουμε και τζάμια. Πιο πάνω. Τέλεια. Γράφτε μου και στα σχόλια, θέλετε να παίζω Minecraft με μοντάκια ή θέλετε το κανονικό. Ίσως κάνω και μία ανάρτηση γι' αυτό μετά το βίντεο, να ψηφίσετε όσοι θέλετε. Λοιπόν, γράψτε και τώρα στα σχόλια τι θέλετε. Θέλετε να συνεχίσω κανονικό Minecraft ή να φορτώνω κανένα μοντάκι που κύπω. Έτοιμο. Βάζουμε και αυτό. Αν είναι εδώ βασικά μπορώ. Πω, δεν το έχω όμως τώρα εδώ. Τέλος πάντων. Κάτι 5 λίτρα. Ή όχι. Έχει πουθενά αλλού κενό. Όχι, μόνο εδώ έχει. Δεν μου είχε φανεί ότι είχε κενό, αλλά τέλος πάντων. Ας το κάνουμε. Έτοιμο. Και αν είναι εδώ πέρα βασικά, που είναι οι σκάλες, εδώ είναι, στην κατασκευή είναι. Και εδώ θα είναι για να ανέβουμε στον δεύτερο όροφο. Θα κάνω όπως είπα σε επόμενο βίντεο.
Αυτό τώρα σκοπεύω να το κάνω βίλα. Τώρα ξεκινάμε έτσι, ξέρω εγώ. Ίσως το επεκτείνω από εκεί, σπάσω λίγα μπλοκ, το πάω κάτω κιόλας. Όταν ολοκληρωθεί θα είναι σαν βίλα όχι σαν. Θα το έχω κάνει βίλα, Minecraft βίλα όταν ολοκληρωθεί. Θα βάλω αν είναι και, πώς το λένε, και λίστα αναπαραγωγής στο κανάλι με το σπίτι. Θα μπαίνουν όλα τα βίντεο που είναι για την κατασκευή του σπιτιού. Δεν θα το κάνουμε αν είναι μοτίβο. Εδώ το ξανακάνουμε από πάνω. Δείτε βασικά να ανοίξω λίγο τον ήχο να ακούγεται καλύτερα. Έχει και ωραία μουσική το crafting. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε τον πάνω όροφο, αν θα το κάνουμε τριόροφο στην τελική. Θα βάλουμε ίσως μυστική βάση, θα δούμε τώρα τέλος πάντων πώς το κάνουμε. Αυτό ήταν τώρα το βίντεο που κάναμε τον πρώτο όροφο. Like, subscribe για περισσότερα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.